τους αγαπητούς φίλους βουλευτάς, δημάρχους, αντιδημάρχους, όλη γενικά την δημοτική αυτοδιοίκηση και να τους πω για άλλη μια φορά ότι καλούμεθα να πούμε κάτι εκ των υστέρων. Δεν θα το είχαν πει εκ των προτέρων. Τι θέλω να πω. Δεκάδες φορές έχω βρεθεί στην ίδια ακριβώς θέση. Και ψάχνουμε να βρούμε λύση από το πουθενά, χωρίς να έχουμε κοιτάξει την υποδομή δεκαετιών πριν. Δυστυχώς, κύριοι, τα λάθη δεν διορθώνονται με σπασμωδικές κινήσεις. Τα λάθη διορθώνονται με στρατηγική, με υποδομές, με οργάνωση, γενικά, ας πούμε, με ένα σωστό δομημένο κράτος, μια σωστή δομημένη αυτοδιοίκηση και βέβαια σωστούς παραγωγούς, σωστούς συνεταιρισμούς. Ό,τι και να λέτε, μετά από ένα χρόνο, 2-3, πάλι ακριβώς τα ίδια θα πούμε. Εγώ θα είναι η 20η φορά που είμαι στην ίδια θέση. Να λέω τώρα να βρούμε λύση. Δεν μείνει, ξέρω εγώ, κοινωνική. Και ξεχνάμε την άλλη μέρα το πρόβλημα. Και κουκλωνόμαστε τις κροδοκάμερες στην άμμο κάτω και λέμε, ρε παιδί μου, εντάξει, το καφένιο καλό είναι. Καλά είμαστε εκεί πέρα. Αυτό βιώνω εγώ τώρα 50 χρόνια στην ελληνική ύπεθρο που ζω. Και ρωτώ με τους κύριους βουλευτές από εκεί, να ξεκινήσω πρώτα, αν έχουν ιδέα πώς λειτουργεί το κράτος στο εξωτερικό. Αν έχουν ιδέα πώς λειτουργούν οι υπηρεσίες των πρεσβειών, οι εμπορικοί ακόλουθοι σε όλες τις αγορές. Πώς λειτουργούν οι τουρκικές υπηρεσίες, πώς λειτουργούν οι ελληνικές και πώς λειτουργούν οι ισπανικές. Η Ελλάδα με 500.000 τόνους εστροειδή δεν μπορεί να βρει αγορές, η Ισπανία με 10 εκατομμύρια δεν έχει πρόβλημα κανένα, η Τουρκία με 3 εκατομμύρια δεν έχει πρόβλημα κανένα, το Μαρόκο δεν έχει, η Αίγυπτος δεν έχει, μόνο η Ελλάδα έχει. Κάποιος στέγει από αυτό. Εγώ θα πω δύο προσωπικά, είναι πολλά, θα πω δύο προσωπικά παραδείγματα και θέλω να τα ακούσετε. Τα έχω πει στο διαδίκτυο, τα έχω αναρτήσει, είχα στείλει ολόκληρες εισηγήσεις σε όλα τα κόμματα, σε όλους τους προέδρους, σε όλους τους πρωθυπουργούς, δεν πήρα ποτέ απάντηση. Το ένα αφορά την Κίνα. Είχα αυτή την 3 φορτία στην Κίνα, περίπου το 2006 ήταν και είχα πάει να παραλάβω τα φορτία στην Κίνα. Επιλογήσαμε κανονικά, φτάσαμε τα πράγματα στην Κίνα και πάω σε Σανγκάη να παραλάβω τα φορτία. Μου λένε stop. Γιατί λέω stop? Διότι λέει το πορτοκάλι δεν είναι στις διμερείς συμφωνίες με την Κίνα και δεν μπορεί να εκταλογιστεί. Γυρίζω, πάω στο Πεκίνο, στον πρέσβη, μου λέει, στην Κίνα βρήκες να φέρεις πορτοκάλι. Που η Κίνα λέει, πλημμυρίζει όλο τον κόσμο σε πορτοκάλι. Και ο πρέσβης μου, αυτά πρώτη φορά τα ακούω. Εγώ ξέρω ότι γίνεται αγώνας να φέρουμε κρασί, λάδι, πορτοκάλι. Μου λέει και με το λάδι, λέει το ίδιο έγινε. Τα μπουκάλια μου λέει του Καραμαλή, στις αποθήκες είναι. Δεν έχει κρασί κανένα. Διότι δεν υπάρχει καμία διμερή συμφωνία ούτε για το λάδι. Μόνο για το ακτινίδιο υπήρχε τότε. Τι να κάνω, του λέω τέλος πάντων θέλω, του λέω εντός των ημερών να μου δώσει το ισοζύγιο εμπορικών συναλλαγών για τα εστροειδή της Ισπανίας. Θα δούμε λέω τι διάλογο γίνεται. Θέλω πάω λοιπόν στο Σανγκάη με τους Κινέζους εκεί πέρα, το γυρίζουμε το φορτίο στο Χονγκ Κονγκ, εκεί πιο ελεύθερη η διαδικασία, το βαθύναμε και ισπανικό και πέρασε ας πούμε και πήγε στην Κίνα. Σαν ισπανικό βέβαια, όχι σαν ελληνικό πορτοκάλι. Το μοναδικό ας πούμε από καταβολή σε ελληνικού κράτους. Γυρίζω λοιπόν στο Πεκίνο. Ο εμπορικός ακόλουθος εκεί πέρα μου λέει, ξέρεις, ας πούμε, θα το έχουμε αύριο με το ισοζύγιο. Έκανα 4-5 μέρες, φέρνει το ισοζύγιο, η κατάληξη. 60% εισαγωγή από την Καλιφόρνια η Κίνα, σε εσπεριδοειδή. 16% από Ισπανία. 16% από Ινδονησία, κάτι Πακιστάν, κάτι άλλα και μόνο το 2% παρήγαγε η Κίνα. Δηλαδή σκεφτείτε, με έβαλε κατσάδα ότι βλάκας είσαι που θέλεις στην πηγή του πορτοκαλιού έφερες πορτοκάλι και ως ο πρέσβης και οι υπηρεσίες του. Δηλαδή τι να πούμε τώρα. Πολλά ταξίδια, θα πω άλλο ένα παράδειγμα. Κατά θα σου πω πώς λειτουργά. Λοιπόν, στο Ντουμπάι, πάω στο Ντουμπάι με στην έκθεση. Με την πρεσβεία είχαμε συμφωνήσει με τις διάφορες επιχειρήσεις, μην τα πω λόγο. Η κατάληξη είναι ότι δεν πρέπει να μας δεχτεί καθόλου. Καθόλου. Ούτε ο διευθυντής καθόλου. Και επειδή είχα δύο φιλιές με δύο Τούρκους, αντίστοιχους σαν και εμένα, ας πούμε, που ήταν για αγορές, και σαν ποιότητα κάθε μέρα στην έκθεση με τους Τούρκους.
Η δε πρόσκληση στην έκθεση είναι 50 ευρώ. Δηλαδή, αν πας μια προστιμότητα, είναι 100 ευρώ το άτομο μόνο για την έκθεση. Και όχι την πρεσβεία, γιατί έχουν πάντα προσκλήσεις, να μας δώσει. Ουδέν. Και αναγκάστηκε να του δίνει ο Τούρκος προσκλήσεις για να μην χρονόμαστε, ας πούμε, 3 άτομα, 200 ευρώ την ημέρα για την έκθεση. Πάμε τώρα στις συναντήσεις που είχαμε στο Ντουμπάι. Αποτέλεσμα, σε όλες τις συναντήσεις παράγγελμα με τους Τούρκους ήταν πρέσβης, διευθυντής, όλο το επιτελείο μαζί με τους αντίστοιχους εξαγωγής της Τουρκίας, επιτελείο μαζί μια κουστοδία. Και ήμουν μόνος μου, με την διερμηνέα βέβαια, και ένα άλλο άτομο. Και ρωτώ, ποιος επιχειρηματίας των Εμιράτων θα έπαιρνε σοβαρά, εμένα ή τον Τούρκο, που πήγε σαν επίσημο κράτος. Έτσι κερδίζουν διάφορες, κύριε Αραποβίδη, κύριε Γρηγοράκο, κύριε Λαβάκη. Σας τα έχω πει επανειλημμένως. Εκατοντάδες φορές. Μην δουλεύουμε με τον κόσμο εδώ πέρα. Ότι ενδιαφερόμαστε για το προϊόν. Τους δουλεύουμε στο μαγαζί. Οι πρεσβείες μας είναι άχρηστες σε ποσοστό 99%. Πού να σας πω. Γερμανίες, Ολλανδίες, Πολωνίες, Ουγγαρίες, Ουκρανίες, σε όλα έχουν πάει. Δεν υπάρχει χώρα που να μην έχουν πάει και δεν έχουν ταλαιπωρηθεί. Και επειδή έχω επαφές και με άλλες χώρες, υπάρχει μέρα με τη νύχτα. Ξέρεις που είναι κάνει οι δικές μας πρεσβείες. Το βραδάκι που θα κρατήσουμε. Εκεί τα ξέρουν όλα. Μπαρ, δεξιώσεις, ιστορίες, παγωπότη και τίποτα άλλο. Αυτή είναι η κατάδια των ελληνικών πρεσβειών. Λοιπόν, τα προβλήματα είναι πολύ βαθιά και πολύ δυνατά. Αν δεν λυθούν από τη ρίζα τους, κάθε χρόνο θα είναι το ίδιο πράγμα. Σιγά την ποσότητα 200 στην υποθέση. Είναι όχι σταγόνα, κόλληση είναι. Αν υπήρχε οργανωμένο κράτος, αν υπήρχε οργανωμένη αυτοδιοίκηση, το φωνάζω χρόνια. Δεν μπορεί να λειτουργήσει να χωριστά τα άλλα. Όλοι μαζί. Ξεκινάει από εδώ από τη βάση, τοπική αυτοδιοίκηση, δημοτική αυτοδιοίκηση, λειτουργεί σαν φορέας που στηρίζει ακριβώς τις παραγωγικές και τις οικονομικές επιχειρήσεις της περιοχής του, μεταβάζει τα προβλήματα στην πιο παραπάνω εξουσία και έτσι γίνονται. Το να βγαίνει μόνο στο πλάτας ή οποιοδήποτε εξαγωγέας δεν κάνει τίποτα. Δυστυχώς. Δεν το έχουν καταλάβει ακόμα. Δεν έχουν καταλάβει ότι έχουν αλλάξει εποχές. Δεν έχουν καταλάβει ότι αν συνεχίσει αυτό το αφάσιο κλίμα, σε λίγο όχι τίποτα δεν θα γίνεται ελληνικό. Απολύτως τίποτα. Με τρομερό αγώνα προσπαθούμε να στείλουμε έστω και ένα χωριό έξω. Και είναι μεγάλη ας πούμε η νίκη που κάνουμε όταν βλέπουμε ότι έστω και ένα χωριό χτυπάει το τουρκικό ή το μαροκικό ή το ισπανικό πορτοκάλι. Λοιπόν, όλα είναι θέμα λοιπόν υποδομών. Αν δεν σταματήσετε αυτή την ξύλινη γλώσσα να κοροϊδεύετε το κοσμάκι και να πείτε, ελάτε εδώ να οργανωθούμε. Ναι, να πετάμε ξυπόλυτα να ξεκινήσουμε. Αλλά να αποδεθούμε σιγά σιγά. Όλα τα άλλα, εγώ τα ακούω δεν. Θέλω λοιπόν από εδώ και στο εξής να ακούσω από τους πολιτικούς μας ότι αυτό θα το λάβουμε σοβαρά υπόψη. Θα αρχίσει να δομείται σωστά η πολιτεία από το τελευταίο δήμο μέχρι την πρεσβεία την ελληνική σε οποιοδήποτε βάρος του κόσμου. Είναι δηλαδή τραγικές οι καταστάσεις που βιώνουμε όταν πάμε στο εξωτερικό. Ένα. Δεύτερον, τι κίνητρα δίνεται στον εξαγωγέα που πρέπει να προωθεί στο ελληνικό προϊόν. Πηγαίνετε να δείτε στην Ισπανία και στην Τουρκία τι γίνεται. Έχετε δώσει σε ένα νομοσχέδιο σε κάτι τίποτα για τον εξαγωγέα. Ρωτάω, τι. Χωρίς κίνητρο δεν λειτουργεί ποτέ η αγορά. Είναι πολύ σημαντικά. Τελειώνω. Εντάξει. Συγγνώμη για την και εγώ ζω συγγνώμη, αλλά έπρεπε να γίνουν μερικά πράγματα. Το τελευταίο θα πω μονάχα για το τώρα, για το άμεσο τώρα είναι η κοινωνική απόσταση. Μπορεί να παίξει ένα σημαντικό ρόλο. Πρώτον, πρέπει η Λακωνία να πάρει συγκεκριμένο ποσό. Από το εθνικό αποθεματικό, παρακαλώ τον κύριο Αραποβίδη, να μεριμνήσει μαζί με όλη την ομάδα των βουλευτών να πάρει συγκεκριμένη ποσότητα και ικανή ποσότητα, έτσι ώστε να έχουμε μία βοήθεια για τους Έλληνες παραγωγούς που θα φύγει το Ματερίνιο οπωσδήποτε, και θα φύγει αν γίνει αυτό, και να έχει και για το Μαλέτζι μία στήριξη, έτσι ώστε λίγο να παλευτεί η κατάσταση. Και βέβαια παράταση του χρόνου. Να πάει τουλάχιστον μέχρι τέλη Μαΐου ή μέσα Ιουνίου. Αυτά τα δύο μπορεί να γίνουν κάλλιστα από εσάς και θέλω να δεσμευτείτε ενώπιον του κόσμου ότι αυτά θα τα προωθήσετε. Εάν αυτά δεν κάνουμε, τα άλλα όλα είναι λόγια του αέρα. Δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει απολύτως τίποτα στο θέμα των εσωτερικών για φέτος. Και τα επόμενα βλέπουμε.
τίποτα εκεί. Αλλά αυτά είναι άμεσα. Ευχαριστώ και θα ξαναεπανέλθω. Ευχαριστώ. Θα παρακαλέσω τις μεγάλες